Έλα ρε μαλάκι. Έλα άλλο, έλα. Θα παίρνω και φεύγω. 1000 ευρώ. Πάμε εδώ και υπεράνθρωποι. Α, κοιτάει να παίξουμε και μαζί. Άι μαλάκα, πώς ανέβηκες έτσι. Κατέβα. Έλα, έλα. Μαλάκα που ανέβηκε. Έλα, 1, 2, 3. Κάτσε ρε, κάτσε ρε. Πάμε, έλα, πάρ' το πόδι να το. Πέρα τα λεφτά και φεύγω. Ναι, και το 600 ευρώ. Πάει μαλάκα. Του πεις να πέρα, μισό. Έλα, κράτε τον κάποιος από τα χέρια, να μην πέσει. Έλα, κατέβα. Μητσό. Έλα, ανέβα. Ανέβα. Ανέβα, ρε. Γεια. Ποιος, κοίτα. Ποιος, για ανέβα εσύ. Έλα, πάμε, να ανέβω εγώ. Δεν θα πω τίποτα, πάμε. Ως τα αρχίδια του πατάει. Μπορεί! Μπορεί! Κάτσε έξω από αυτή τώρα. Νίκο, να ανέβω και από πάνω σου. Κάτσε πάνω βάζω στο κεφάλι. Να κάτσω και εγώ πάνω σου τώρα. Έτσι. Έτσι ο μαλάκα. Τώρα, Νίκο, να κάτσω. Τώρα εδώ πάνω. Νίκο, να κάτσω και εγώ πάνω. κατέβα τώρα σιγά σιγά μου τα κάτω. Σου πιάνω ανέβω πάνω. Δεν είναι κορυφό, τι θα κάτω. Σου πιάνω ανέβω εγώ. Σου πιάνω ανέβω. Σου πιάνω ανέβω ρε. Άντε πάμε. Πάσχουμε, πάσχουμε. Αρχιά. Όχι, τελειώσε.